Ναι. Λοιπόν, επειδή είναι. Τι μέρα είναι σήμερα, Σαββατό, Παρασκευή, τι είναι? Παρασκευή βράδυ και είναι καλοκαίρι, θα το κάνουμε λίγο πιο χαρούμενο. Εντάξει, πάμε ένα κομματάκι από τα 60's. Είναι Bill Παπακοσταντίνο και θα το καταλάβετε. Πάμε σε ένα γρήγορο, να ανέβουμε γιατί... Ναι. Καμία σχέση, έτσι, μην περιμένετε κάτι χαρούμενο τώρα. Όποιον έχουμε θα τον κλάψουμε τώρα. Πάει. Ποτέ του δεν κατάφερε να βγει σε μια λιακάδα και ζυμωτή περίσσεψε από ένα σκαρτοπήμα. Τα πρωί να σηκώνεται με μια βαριά ζαλάδα και λέει πως το ξύπνησε ένα μεγάλο κύμα. Κρεμάει τις αφίσες του στα παραθυρά του, κρύβει το φως, μα κρύβει κι όλα τα άλλα, γιατί το μόνο που λαχτάρισε ως λαφυρά του είναι μια θάλασσα να φτάνει ως τη σκάλα. Βάζει σημάδια με στυλό πάνω στο τοίχο του, μετράει το ύψος του που πόντο χάνει. Μα κάθε βράδυ όταν βγαίνει απ' τον ύπνο του στέκεται όρθιος και τρυπάει το ταβάνι. Είναι που ονειρεύεται πως φεύγει για ταξίδια, πως μπαίνει μέσα σε παλιές φωτογραφίες. Ξέρει αν μπορούσε θα κάνε μία απ' τα ίδια, αλλά τι νόημα έχει το όνειρο χωρίς μικρές νοθείες. Είναι που ονειρεύεται πως φεύγει για ταξίδια, πως μπαίνει μέσα σε παλιές φωτογραφίες. Ξέρει αν μπορούσε θα κάνε μία απ' τα ίδια, αλλά τι νόημα έχει το όνειρο χωρίς μικρές νοθείες. Na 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 na